Το δέρμα μου τώρα τρίζει. Το δέρμα μου τρίζει από τη ζέστη, σαν μια σκεπή μαρινένια και πετρόχρωμη. Αποφεύγω τις πευκοβελώνες με το βλέμμα στραμμένο προς το χώμα, χάνοντας τα δικά σου γρήγορα βήματα που ανοίγουν τον δρόμο προς κάπου που είπες ότι θα είναι ωραία. Ο καύσωνας μετατοπίζει το βάθος, όπως πάντα. Οπότε τώρα υπάρχει μόνο το 1 μέτρο μπροστά και εκεί βρίσκεσαι εσύ με τα μάτια καστανιές και ένα σώμα μισό από το δικό μου. Ξέρω πώς είναι τα πόδια σου και πώς πατάνε το χώμα, όπως αγγίζω τη μύτη μου με κλειστά τα μάτια, όπως βλέπω έναν άγνωστο να κλείνει την πόρτα πίσω του. Προχωράμε χαμένες, σε ένα δάσος από πεύκα που έχουν αφήσει τη σάρκα τους. Προχωράμε μέσα σε μια μονάδα εντατικής θεραπείας, ανάμεσα σε πολλά διαφανή σακουλάκια με καφετί πηχτό υγρό. Μου εξηγείς από μπροστά, πολύ πριν το βάθος και λίγα μέτρα από μένα. Είναι ρητινοσυλλογή, λες, και θα ήταν ωραία αν με κοίταζες. Θα το πίστευα καλύτερα. Αλλά βιάζεσαι και ο υδρότας έχει κάνει πιο έντονο το κόκκινο από το μπλουζάκι σου ανά σημεία. Κυρίως κάτω από τα πλευρά. Αλλά και σε αυτό το σημείο που ονομάζουμε κλίδα, αλλά θυμίζει άρνηση. Μυρίζει διάτριτο. Μυρίζει πυκνό σαν όνειρα. Μετά θα διάβαζα. Ρητινοσυλλογή. Συλλογή ρετσινιού. Τραυματίστε τον κορμό του δέντρου. Αρκεί μια φλούδα. Τοποθετήστε ένα σακουλάκι κάτω από την πληγή. Το τραύμα δακρύζει ρετσίνη. Προσοχή. Ο κορμός έχει την τάση να επουλώνει. Επανατραυματίστε μετά από 2 εβδομάδες στο ίδιο σημείο. Κρατήστε το κόκκινο χρώμα ζωντανό. Προτιμήστε νεαρά πεύκα. Καλή σας επιτυχία. Όταν φτάνουμε, εγώ έχω κουραστεί. Στο λέω. Αυτά τα σακουλάκια μοιάζουν με ορούς πάνω από τα κεφάλια ετοιμοθάνατων. Και αυτή η κοπέλα που τόση ώρα ακονίζω, χαμογελάει και με καταβρέχει με ένα λάστιχο. Τώρα γυρνάω εγώ την πλάτη μου και τρέχω μακριά. Μα κοιτάζω πάντα πίσω σε εκείνη, την κοπέλα που τόση ώρα αναζητώ στα 12 μου. Σκοντάφτω, το γόνατό μου ανοίγει σαν λουλούδι, τα χείλια σου γίνονται μόβ και ο χρόνος που περνάμε μαζί στη ζέστη λύγει. Με αφήνει με το γόνατό μου ραμμένο σε σχήμα περιγράμματος κλειστής οδοντοστοιχείας. Λέει ο μπαμπάς σου στο δικό μου. Συγγνώμη, δεν έπρεπε να τις αφήσω από τα μάτια μου. Λέει ο μπαμπάς σου. Επέμεναν να περπατήσουν ως εκεί. Προς τα εκεί που είναι βαθιά. Το δέρμα σκάει από τη ζέστη. Το δέρμα κάτω από τον ήλιο ανοίγει. Αλλά ξεχνώ πολλά από τότε. Εκτός από το ρετσίνι και τα κλειστά δόντια που κρατάνε ακόμα το γόνατό μου σταθερό. Σήμερα προσπαθώ να σου εξηγήσω πως ο λόγος που θλίβομαι με κάνει να απευθύνομαι στο κενό που υπάρχει στο βάθος. Είναι η ελπίδα του διάτριτου που τρυπάει τα αμάξια και τα κτίρια. Περιγράφω τη φιλία μας και τον τρόπο που ο χρόνος φυτεύει στα κόκαλα απαιτήσεις ή φαντασιώσεις ή στην άλλη όχθη αυτού του σκοταδιού υπάρχει το σε ξέρω τόσο καλά που δεν βρίσκω πια τη μύτη μου με κλειστά μάτια. Είναι μια πολύ ζεστή μέρα που αδειάζει το δέρμα. Αφαιρεί μια φλούδα
σιγά σιγά και έτσι απομακρυνόμαστε. Θα υπάρχει ένα δωμάτιο που θα καθόμαστε. Εσύ με την καστανιά ακόμα στα μάτια. Ανάμεσά μας θα ζει μια ερώτηση, σου λέω. Καμία δεν θα την κοιτάζει, σου λέω. Και εκείνη θα στέκεται σαν ελπίδα που διστάζει. Θα έχεις γίνει διάφανη. Θα έχεις γίνει καλλιδοσκόπιο που γυρνάει γύρω-γύρω με σκοπό να σταματήσει για πάντα στο πιο σωστό, το πιο καλό, το πιο όμορφο σχήμα. Και εκεί επιτέλους θα βγάλεις μια αξέχαστη φωτογραφία. Πολλά τρίγωνα φτιάχνουν στη μέση έναν κύκλο πολύγωνο. Πιο κάτω τα χρώματα παλεύουν να πουν μια ιστορία ετών. Και πίσω από τον κύλο φακό η ερώτηση απαντάει. Τι κάνεις? Πώς και ερωτεύτηκες μια γυναίκα? Σε τι χρησιμεύει το ρετσίνι?